Ποια είναι η άποψή σου για τη θεωρία του αναβολικού παράθυρου, η οποία απλά δεν λέει με τίποτα να σταματήσει να υπάρχει. Ναι, αυτή είναι η χαρακτηριστική εικόνα, έτσι για να το κάνουμε σαν εικόνα σε όλους, που κάποιος δεν έχει καν τελειώσει την προπόνησή του και αμέσως παίρνει ένα shaker για να προλάβει τον μη σε ινσουλινοευαίσθητη κατάσταση λόγω της μυϊκής συστολής και για να έχει την καλύτερη απορρόφηση οποιοδήποτε σκευάσματος ή οποιασδήποτε μακροθρεπτικής ουσίας η οποία περιλαμβάνεται στο shaker. Η αλήθεια είναι ότι οι παλιότερες μελέτες όντως ίσχυαν, που έδειχναν μια καλύτερη απόκριση του οργανισμού σε αμέσως μετά την άσκηση πρόσληψη πρωτεΐνης, στην προκειμένη περίπτωση που συζητάμε. Ωστόσο, οι τελευταίες μελέτες έχουν αναδείξει τη σημασία ουσιαστικά της συνολικής ημερήσιας πρόσληψης πρωτεϊνών, ότι θα πρέπει να είναι ο πρωταρχικός στόχος για την μέγιστη μυϊκή ανάπτυξη και όχι τόσο το αμέσως μετά την άσκηση. Άρα, λίγο πολύ θα μπορούσε κάποιος να πει ότι μας ενδιαφέρει προφανώς η πρόσληψη πρωτεΐνης αμέσως μετά από μια έντονη προπόνηση αντιστάσεων, δεν το συζητάμε, αλλά δεν θα πρέπει από εκεί και πέρα η πρόσληψη πρωτεΐνης να είναι χαμηλότερη από το βέλτιστο κατόφλι, το οποίο είναι κοντά στα 0,3-0,5 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους, το οποίο θα πρέπει να κατανέμεται μέσα στην ημέρα κάθε 3 με 4 ώρες, λένε οι τελευταίες συστάσεις. Οπότε, κλείνοντας, το αναβολικό παράθυρο μάλλον θα πρέπει να θεωρηθεί ότι είναι προτιμότερο να το λέμε σαν μια μεγάλη γκαραζόπορτα, δηλαδή έχεις πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα για να μπορέσεις να αποκομίσεις τα βέλτιστα ωφέλη, παρά ένα πολύ μικρό σύντομο χρονικό διάστημα μετά από 30 λεπτά, ας πούμε, της άσκησης.